Η δήλωση. Κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Συνάδελφε, έτοιμοι. Κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, αυτή την ώρα είναι εκείνο που προέχει και είναι επιδίωξη όλων μας, μοναδική μας επιδίωξη, είναι να εντοπίσουμε τα παιδιά. Ο εντοπισμός των παιδιών αποτελεί μια προτεραιότητα όλων των αρμοδίων υπηρεσιών και γι' αυτό τον λόγο όλες οι αρμόδιες υπηρεσίες συντονίζονται μαζί με την αστυνομία προς επίτευξη αυτού του σκοπού. Αυτή την ώρα εκείνο που θα παρακαλούσα όλους είναι όπως ο κάθε ένας όποια πληροφορία και αν έχει η οποία συντονίζεται με αυτά τα οποία έχει δηλώσει η αστυνομία, έκκληση και παράκλησή μας είναι όπως δοθεί στην αστυνομία, όσον ασήμαντη και αν την θεωρούν ήδη. Γιατί για την αστυνομία μπορεί να είναι πολύ σημαντική. Αναλύονται με πολύ προσοχή όλες οι πληροφορίες οι οποίες φτάνουν στην αστυνομία. Και μέσα από αυτήν την ανάλυση γίνεται η προσπάθεια ούτως ώστε προσδιορίζοντας συγκεκριμένες κατευθύνσεις να φτάσουμε στο αίσιο τέλος. Δεν έχω οτιδήποτε συγκεκριμένο για να πω παρά να παρακαλέσω και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να επιδείξουμε τον απαιτούμενο σεβασμό στους γονείς, στους οποίους εκφράζουμε για άλλη μια φορά και δημοσίως τη συμπαράστασή μας. Σεβασμό σε αυτά τα οποία λέγονται και να περιοριστούμε μόνο σε εκείνα τα οποία δηλώνονται επισήμως. Είστε αισιοδόξος, κύριε Υπουργέ? Δεν θα εκφράσω καμία αισιοδοξία ούτε απεσιοδοξία. Εκείνο, για να μην δοθούν και τα λαθασμένα μηνύματα, εκείνο το οποίο σας διαβεβαιώ είναι ότι γίνονται όλες οι προσπάθειες, όλες οι ενδεδειγμένες ενέργειες από πλευράς των αρμοδίων υπηρεσιών με σκοπό να μπορέσουμε να αναβρεθούν τα παιδιά. Κύριε Υπουργέ, η πληροφορία που έχετε εσείς, ίσως τα δύο περιστατικά που έγιναν το πρωί στη Λάρνακα να συνδέονται, να πρόκειται για οργανωμένη απαγωγή. Δύο λεπτά πριν την απαγωγή των δύο παιδιών υπήρξε Δεν θα απαντήσω κανένα ερώτημα το οποίο σχετίζεται με τα γεγονότα. Θα σας πω απλώς ένα πράγμα. Η κυβέρνηση έχει ζητήσει και βοήθεια από διεθνείς οργανισμούς. Αξιοποιούμε τις δυνατότητες και εμπειρίες εμπειρογνωμόνων, ειδικών οι οποίοι μπορούν να μας μέσα από τις πληροφορίες αυτές να προδιαγράψουν ακόμα και το profile του δράστη. Γι' αυτό τον λόγο το σημαντικότερο από όλα είναι να περιοριστούμε, να περιορίσουμε όσο γίνεται περισσότερο τα οποιαδήποτε σενάρια που βγαίνουν προς τα έξω και να αφήσουμε τα σενάρια αυτά να τα αναλύσει η αστυνομία κατά τον τρόπο, τον δέοντα τρόπο. Μέσα από τις πληροφορίες τις οποίες έχει με σκοπό να έχουμε μια κατάληξη. Το ότι προσπάθησε να πάρει και τρίτο παιδί, δεν, κύριε Υπουργέ, είναι σενάριο. Θα το επαναλάβω. Δεν θα απαντήσω οποιαδήποτε πληροφόρηση. Νομίζω την οποία έχετε. Νομίζω ότι αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή και να παρακαλέσω όπως υπάρξει σεβασμός από όλους είναι να μπορέσουμε να αναλύσουμε όλες τις πληροφορίες για να έχουμε κατάληξη. Υπουργέ, γίνεται μεγάλη προσπάθεια από πλευράς της αστυνομίας σε συντονισμό με όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους. Και το τονίζω, μεγάλη προσπάθεια. Γι' αυτό τον λόγο να σεβαστούμε όλοι αυτόν τον οποίο σας παρακαλούμε. Πληροφορίες, κύριε Υπουργέ, η αυστηρότητα με την οποία τηρείται η νομοθεσία για τις κάμερες ενδεχομένως να δυσκολεύει τις έρευνες των αρχών. Ίσως εάν υπήρχαν κάμερες να έδειχναν το δρόμο, ίσως να είχε εντοπιστεί. Νομίζω ότι και εδώ μιλάμε για σενάρια και τα λοιπά. Σας λέω, αφήστε τα όλα αυτά. Αυτή την ώρα είναι εκείνο που σας λέω και σας διαβεβαιώ. Γίνονται όλες οι προσπάθειες
αναλύονται όλες οι πληροφορίες, εξετάζονται όλα τα ενδεχόμενα, ούτως ώστε για να μπορέσουμε να έχουμε κατάληξη. Αυτό είναι που θέλω να δηλώσω και θέλω απλώς να σας διαβεβαιώσω ότι ναι, αξιοποιούμε κάθε ενδεχόμενο και κάθε δυνατότητα την οποία έχουμε στη διάθεση μας. Σας είπα, έχουμε επικοινωνήσει και με διεθνείς οργανισμούς, αξιοποιούμε και εμπειρογνώμονες για το σκοπό, στην προσπάθεια αυτή. Δεν περιοριζόμαστε μόνο σε αυτά τα οποία γνωρίζαν κάποιοι. Ευχαριστώ τι πάρα πολύ. Είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Μίλησα με τον πρόεδρο, βέβαια. Ενημερώθηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πλήρως για αυτά τα και τις ενέργειες που γίνονται. Φράζηκε εκείνος τη δική του αγωνία και την συμπαράσταση στους γονείς. Και αναμένει και θα έχει μια συνεχή ενημέρωση για τις εξελίξεις που υπάρχουν. Γι' αυτό σας λέω, νομίζω ότι να κάνουμε όλη υπομονή, να εμπιστευτούμε αυτούς που είναι αρμόδιοι και χειρίζονται τέτοια θέματα και να περιορίσουμε όσο γίνεται περισσότερο πληροφορίες οι οποίες ουσιαστικά δεν βοηθούν στην διερεύνηση αυτής της υπόθεσης. 2,5 ώρες στη συσκέψη, κύριε Υπουργέ, ήρθε κάποια πληροφορία που να βοηθά? Επιστρατεύουν και βοήθεια από διεθνείς οργανισμούς, είπε ο Ιωνάς Νικολάου. Έλενα, αν υποθέσουμε, η σύσκεψη συνεχίζεται, αντιλαμβάνομαι. Κατερίνα, συνεχίζεται. Η σύσκεψη τώρα δεν ξέρουμε αν θα αναχωρήσει ο αρμόδιος υπουργός. Όχι, μάλλον επιστρέφει στην σύσκεψη. Δεν ξέρω πώς ακούστηκαν οι δηλώσεις του Υπουργού Δικαιοσύνης, καθότι ήταν λυτές. Φαίνεται ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή, διότι και οι αρχές κάνουν ό,τι μπορούν για τον εντοπισμό. Το μόνο σίγουρο είναι ότι και σύμφωνα με την πληροφόρησή μας είναι ότι, και αυτό το λέω με πολύ περηφάνεια, ότι οι πολίτες, οι συμπολίτες μας όλοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα των αρχών. Υπάρχει βροχή από τηλεφωνήματα, κάποιοι που ίσως είδαν κάτι που μπορεί να βοηθήσει τις αρχές. Καλούν το 1460 και το 112, ίσως και με τη βοήθεια και τη σύμπραξη των πολιτών, να μπορέσει η αστυνομία να προχωρήσει σε πιο στοχευμένες έρευνες, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν, έτσι να το πούμε λογικά, δύο ενδεχόμενα για αυτή τη στιγμή. Το ένα είναι το να έχουν φύγει από τα νόμιμα αεροδρόμια και λιμάνια. Δεν υπάρχει περίπτωση, λογικά σκεπτόμενη, γιατί από την πρώτη στιγμή έχουν τεθεί σε έλεγχο και επανδρώθηκαν. Άρα, είτε βρίσκονται στις ελεύθερες περιοχές σε κάποια κρυψώνα, είτε μπορεί να διέφυγαν δια της πράσινης γραμμής και από σημεία, διότι δεν είναι μόνο τα φράγματα, δυστυχώς. Υπάρχουν και σημεία στην πράσινη γραμμή, πληγές, όπου δεν υπάρχουν εδώ φράγματα και μπορεί να διαφύγει κάποιος στις κατεχόμενες περιοχές από εκεί. Το σημαντικό είναι ότι και ο τουρκοκυπριακός τύπος στα διαδικτυακά του μέσα έχει κάνει γνωστή την είδηση με τις φωτογραφίες αυτές των παιδιών. Άρα ο χρόνος κυλά, να αφήσουμε και τις αρχές να κάνουν τη δουλειά τους. Οτιδήποτε έχεις, οποιαδήποτε πληροφόρηση, είτε σε περίπτωση που εξέλθει είτε ο Υπουργός Παιδείας, είτε ο ίδιος ο Αρχηγός της Αστυνομίας, ο οποίος είναι επικεφαλής της έρευνας, μας διακόπτεις για να τα μεταφέρουμε στους τηλεθεατές σε αυτή την έκτακτη εκπομπή, η οποία έχει εξελιχθεί το μεσημέρι και κάτι λόγω της σοβαρότητας αυτής της υπόθεσης της απαγωγής των δύο παιδιών, που ευχόμαστε να λήξει σύντομα, να εντοπιστούν σώα και αυλαβή τα παιδάκια. Στην τηλεφωνική μας γραμμή πρέπει να πούμε ότι έχουν επιστρατευτεί και η λειτουργία του Γραφείου Ευημερίας, του Τμήματος Κοινωνικών Υπηρεσιών του Υπουργείου Εργασίας. Η κυρία Μαρία Κυρατζή, εκ μέρους του Γραφείου Ευημερίας, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κυρία Κυρατζή, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Συνδράμει και ανέ, με ποιο τρόπο το γραφείο σας σε αυτή την υπόθεση και σε ποια πτυχή?
οι υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας άμεσα μετά που εντοπίστηκε η αναφορά για το συγκεκριμένο περιστατικό έχουν αποστείλει λειτουργούς των υπηρεσιών επιτόπου όπου συμμετέχουν στην διερεύνηση του όλου θέματος που όπως πολύ καλά ακούστηκε πρόκειται για μια συντονισμένη προσπάθεια η οποία γίνεται για εντοπισμό των παιδιών και επίσης εκείνο που είναι σημαντικό να αναφέρουμε κυρία Χριστοφίδου ότι οι υπηρεσίες εξακολουθούν να παραμένουν στη διάθεση τόσο των συγκεκριμένων οικογενειών όσο